Έχει κόσμο εδώ πάνω. Έχει αντιπάκρο εδώ πάνω, δύο. Α, για να δούμε. Λοιπόν, εκεί είχε ατμοσφαίρες. Όχι, εδώ κάτι δυνατός είναι εξαιρετές. Λοιπόν, δύο ώρα. Αλλά δεν έπεσε. Έχει βγει από κάτι μέσα. Δεν πήγε καν. Δεν πήγε καν. Είναι πολύ λίγο. Όχι ρε εσύ, όχι ρε εσύ. Είναι απάνω. Το πάνω έργο ακριβώς απάνω όμως. Δεν... Σνάιπερ με φαίνεται. Ήταν πολύ λίγο γάμο. Δεν... Ναι, αυτός ο... Μίστερ Μαξ. Βγήκε από πίσω. Κάτι. Ένα άτομο στέλνει, παρακαλώ. Έκο.